Τι δεν ξυπνάει πρωί. Θα πηγαίνει απευθείας. Γιατί και με link από το σπίτι. Τέλειο. Το γελάς. Στην παρουσίαση με link. Να συγκεντρώνουμε τον Ήλια. Καλημέρα, καλέ. Έλα, Πέτρο μου. Και αυτό μα έχει λείψει παρεπιπτόντω. Ξαφανισμένο και ο Ηλία. Α, ναι, χάθηκε και ο Ψινάκη. Χάθηκε ο Ηλία. Λοιπόν, μια που πήγε στα πρωινά, να πούμε ότι άρχισε ένα πόλεμο ανακοινώσεων. Κάτι έγινε χθε και ο Αντένα νομίζω ότι ένιωθε μια σιγουριά με το δίδυμο που επέλεξε και είδε ότι κάτι κινείται και πολύ έντονα στο Μέγκα και άρχισε, έβγαλε μια φωτογράφηση, έβγαλε όχι, μια ανακοίνωση. Μισό λεπτό. Όλες οι εκπομπές βγάζουμε και δίνουμε δελτία τύπου. Ναι. Και δίνουμε καινούργιες φωτογραφίες ναι. Να έχουν να παίζουν και στα περιοδικά. Ναι. Είναι η ανακοίνωση. Ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση από το δελτίο τύπου λοιπόν που θέλεις να σου πω. Τι. Ότι θα περιμένουμε τη Δευτέρα στον Αντένα να δούμε ένα πρόσωπο έκπληξη. Ακριβώς. Τι κακό είναι αυτό. Εσύ, Ελένη, εντάξει τώρα. Τις κάναμε τη συγκέντρωση για να τα βρούμε. Γι' αυτό έγινε αυτή η συγκέντρωση. Γιατί μας είδανε. Είδανε ότι τσαπαρωνόμαστε. Δεν θα μαλώσουμε πάλι. Θέλουμε να συμφωνήσουμε σε κάτι. Όχι, να κοιτάρω μαλλιά, Ελένη. Να, και νομίζω, ξεκάθαρα πλέον. Παιδιά, να πω και τη γνώμη για τη φωτογράφηση. Ναι. Ότι έχει πεστεί. Νομίζω, ρε παιδί μου, ότι είναι ένα σχήμα μουσικό που θα εμφανιστεί κάπου στην εθνική όρο. Όχι, Ρε, νομίζω. Ρε... Είναι ο Γιώργος και είναι ο Γιώργος. Τώρα, επειδή βλέπεις εσύ τώρα το ροζ μαλλί, γι' αυτό σου φαίνεται περίεργο. Ρε παιδιά, όλο αυτό το στήσιμο αυτό μου κάνει. Έχεις δει ποτέ τον Νίκο Βέρτη να στείνεται έτσι σαφίσα. Συγγνώμη.